Οι περισσότεροι Έλληνες δεν τη γνωρίζουν, αλλά στην Αρμενία είναι ένα από τα πιο αγαπημένα παραδοσιακά γλυκά. Πάμε να φτιάξουμε αυθεντική αρμένικη γκατά. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κατέτσι του Τίλιζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό το καταπληκτικό αρμένικο παραδοσιακό γλυκό, μπισκότα θα το έλεγα ή αρτοποιήματα θα το έλεγα, όπως και να το πεις, είναι πεντανόστιμα, είναι πανεύκολα και λέγονται γκατά. Και πάμε να σας πω τα λίγα υλικά που θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 φύλλες φωλιάτας, 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 250 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ένα αυγό, 15 ml κονιάκ και βούτυρο αγελάδος όσο θα μας πάρει. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας. Και ξεκινάμε φτιάχνοντας τη γέμιση που στα αρμένικα λέγεται χωρίς. Ουσιαστικά είναι στρόιζελ γερμανικό. Βάζουμε όλο το αλεύρι, τη ζάχαρη, ανακατεύω, και αρχίζω και σταδιακά προσθέτω το βούτυρο, το οποίο το βούτυρο θα το βγάλετε από το ψυγείο, να είναι μαλακό αλλά όχι λιωμένο. Ουσιαστικά θέλουμε να κάνουμε τώρα μία γέμιση η οποία θα θυμίζει βρεγμένη άμμο. Δουλεύουμε με τα δάχτυλα. Σε αυτό το σημείο επίσης μπορείτε να προσθέσετε καρύδια, τα οποία θα έχετε περάσει από το μούλτι. Λοιπόν, έτοιμο είναι όταν το παίρνουμε στην παλάμη, το πιέζουμε και κρατάει τη φόρμα, αλλά μόλις θα το πιέσουμε λιγάκι με το δάχτυλο πρέπει να σπάει. Τότε είναι έτοιμη η γέμισή μας. Δουλεύουμε καλά για να μην έχουν μείνει μεγάλα κομμάτια βούτυρο. Προσθέτω λίγο κονιάκ, επίσης δουλεύω και επίσης αν θέλουμε σε αυτό το σημείο μπορούμε να προσθέσουμε και τη βανίλια. Εγώ θα βάλω γιατί μου αρέσει το άρωμα. Επίσης το ανακατεύω και μαζί με το κονιάκ η βανίλια δίνει ένα υπέροχο άρωμα. Και σας ξαναδείχνω πόσο είναι η σύστασή του και η υφή. Δηλαδή το έχω πιέσει, κρατάει τη φόρμα και μόλις το κάνω έτσι με τα δάχτυλα, αρχίζει και γίνεται πάλι
όπως είναι. Έτοιμο. Και πριν ξεκινήσουμε την παρασκευή των μπισκότων, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Τώρα πρέπει να προετοιμάσουμε το αυγό μας, να χωρίσουμε το ασπράδι από το κροκάδι. Το κροκάδι θα πάει για το άλυμα των μπισκότων από πάνω και το ασπράδι για να συγκρατήσει τη γέμιση μέσα στα μπισκότα. Χτυπάω ελαφρώς. Τώρα ετοιμάζουμε το φύλλο μας. Αλήφουμε όλο το φύλλο με το ασπράδι. Με αυτόν τον τρόπο θα μας συγκρατήσει τη γέμιση πάνω στο φύλλο. Από άκρη σε άκρη, σχολαστικά. Βάζουμε τη γέμιση. Το άρωμα δεν μπορώ να σας περιγράψω. Κονιάκ μαζί με τη βανίλια κάνει μία απίστευτη χημεία. Το μοιράζουμε ομοιόμορφα. Και τυλίγουμε σε ρολό. Βάζουμε το πάνω μέρος. Δουλεύουμε γρήγορα γιατί όσο περισσότερη ώρα περνάει τώρα το καλοκαίρι, το φύλλο μαλακώνει πολύ η σφολιάτας και δυσκολευόμαστε να το δουλέψουμε. Ωραία. Τώρα μπορούμε να βγάλουμε το χαρτί. Πιέζουμε λιγάκι με τα χέρια. Για να το κάνουμε λιγάκι πιο επίπεδο. Εγώ έχω ένα ειδικό μαχαίρι γι' αυτό, αλλά μπορείτε να κόψετε και με οποιοδήποτε άλλο μαχαίρι. Και ξεκινάω και τα κόβω διαγώνια. Αυτά είναι τα κλασικά σχέδια. Και άλλο ένα που θα σας δείξω. Έχω ετοιμάσει μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί και βάζω με το ίδιο τρόπο δουλεύουμε και το δεύτερο φύλλο. Αυτό το φύλλο που βλέπετε το παίρνω πρώτη φορά. Προς το παρόν δεν θα σας πω τη μάρκα. Αν θα μου βγει καλό, τότε θα σας πω. Στο τέλος του βίντεο. Λοιπόν, και σας δείχνω το δεύτερο τρόπο πώς το φτιάχνουμε. Το ίδιο αλήφουμε με ασπράδι, μπόλικο.
Το ένα αυγό πάει ακριβώς για 2 φύλλα, το ένα ασπράδι. Βάζουμε τη γέμιση. Μοιράζουμε ομοιόμορφα και τυλίγουμε. Βγάζω το χαρτί. Πιέζω με τα δάχτυλα και σας δείχνω το δεύτερο κλασικό σχέδιο, το οποίο είναι τριγωνάκια. Όχι σύριζα, να αφήνουμε λίγο περιθώριο. Σας δείχνω, βλέπετε, δεν το κόβω τριγωνάκια ακριβώς. Αφήνω, γιατί αυτό το μέρος το συγκρατεί. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, όπως είναι το αλήφο, με σκέτο αυγό, με σκέτο κροκάδι. Δεν το αραιώνω ούτε με το νερό, ούτε με το γάλα, αλλά αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε για να το δώσει ένα πλούσιο χρυσαφί χρώμα. Ωραία. Και παίρνω ένα πυρουνάκι και κάνω σχέδιο. Μπορείτε να το αφήσετε έτσι, με διαγώνιες γραμμές, μπορείτε να το κάνετε και ανάποδα. Κάνει άλλο σχέδιο. Βλέπετε? Αλήφο επίσης. Λοιπόν, ένα αυγό μου έφτασε για 2 φύλλα, βέβαια το αυγό ήταν large, αυτά που είναι 76 γραμμάρια το αυγό. Λοιπόν, και σε αυτό εδώ δεν θα κάνω το σχέδιο αυτό που έκανα με το άλλο, απλά θα βάλω λίγη γέμιση από πάνω. Έτσι έκανε η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου η Αρμένισσα. Αν θέλετε, αν σας αρέσει αυτό το μπισκότο, μπορώ να σας δείξω και την κανονική συνταγή, δηλαδή όχι με σφολιάτα, γιατί με σφολιάτα είναι μια γρήγορη εναλλακτική συνταγή, ενώ κανονικό ζυμάρι φτιάχνεται βάσει γιαουρτιού. Αν θέλετε, σας το δείχνω. Μεταφέρω και τα άλλα. Και είναι έτοιμο για φούρνισμα. Μπαίνει στο φούρνο, στο μεσαίο ράφι, κατεβάζουμε από 200 βαθμούς στους 180 και ψήνουμε 35 με 40 λεπτά, χωρίς αέρα, στις αντιστάσεις. Καλή μας επιτυχία.
Η γέμιση, αυτή που μας έχει περισσέψει, τη βάζουμε στο πολυμπάκ. Και τη βάζουμε στην κατάψυξη. Για την επόμενη φορά, για όσο χρόνο χρειάζεται. Πέρασαν περίπου 40 λεπτά και βγάζουμε αυτό το αριστούργημα. Δείτε τι φτιάξαμε. Αφήνουμε λίγο να ξεκουραστούν, λιγάκι να κρυώσουν και μετά θα το βάλουμε πάνω στη σχάρα για να κρυώσουν και από κάτω. Λοιπόν, και θα βάλουμε τώρα αφήνουμε για κανένα 20 λεπτό πάνω στη σχάρα για να ξεκουραστούν και να κρυώσουν λιγάκι για να σας τα δείξω πόσο είναι και μέσα. Έχουν κρυώσει και τα βάζω σε μία πιατέλα. Και ελάτε να δούμε πώς είναι μέσα. Δείτε πόσο τρυφερά είναι. Και τα δοκιμάζω. Perfect. Και κόλλα Αλμπίνα 5 και ξανά κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου. Τα χεράκια. Και πάμε να πούμε μυστικά, λίγα, τόσο δουλικά. Και ελάτε λίγο να τα πούμε και από εδώ, με αυτό το καταπληκτικό γλυκό. Το έχω ξαναφτιάξει στην αρχή της καριέρας μου στο YouTube, πριν 4 χρόνια ακριβώς, και εννοείται ότι τότε δεν είχα ούτε πολλούς εγγεγραμμένους, ούτε ήμουνα πολύ γνωστή στο YouTube και πήγε χαμένο θα έλεγα. Λοιπόν, είχε φτάσει μόνο 900 views, αλλά 900 views όχι την ίδια μέρα, σιγά σιγά μέσα σε 4 χρόνια. Τέλος πάντων, με λίγα λόγια χάθηκε η συνταγή. Και είπα να την ξανακάνω, προκειμένου να σας λέω, πηγαίνετε εκεί, βρείτε αυτό, εκείνο και να σας δίνω link, καλύτερα να το φτιάξουμε, καλύτερα μία φορά να το φτιάξεις παρά 100 φορές να τα πεις. Λοιπόν, και σας παρουσιάζω σήμερα αυτή την καταπληκτική συνταγή, η οποία θα σας βγάλει ασπροπρόσωπος. Ανά πάσα ώρα και στιγμή περιμένετε το κόσμο και δεν έχει κολλήσει το μυαλό σας ή δεν έχετε υλικά και έχετε ελάχιστα υλικά στο σπίτι, φτιάχνετε αυτό και είστε κυρίες μου και κύριοι. Λοιπόν, κανονικά το συγκεκριμένο υλικό φτιάχνεται με μία συγκεκριμένη ζύμη, με ένα ζυμάρι, το οποίο το φτιάχνουμε
με βάση του ματσούν. Ματσούν είναι ένα σαν αριανή, να το πω, σαν κεφίρ, κάτι μεταξύ γιαουρτιού και του κεφίρ. Δηλαδή η σύστασή του είναι λιγάκι πιο αραιά από ότι είναι το γιαούρτι στο κεσεδάκι, όχι στραγιστό, αγελαδινό, και φτιάχνεται βάση αυτού. Η δεύτερη εναλλακτική είναι το sour cream, η τρίτη εναλλακτική είναι γιαούρτι που είναι σακούλας, που λέμε στραγιστό γιαούρτι, και ούτω καθεξής. Αυτά τα τρία είναι η βάση του ζυμαριού που φτιάχνουμε για το συγκεκριμένο γλυκό. Όμως, η επιστήμη προχωράει, η ζωή κυλάει και βρίσκονται άνθρωποι οι οποίοι βρίσκουν τις πιο εύκολες λύσεις, πιο γρήγορες λύσεις και μας παρουσιάζουν μία εκδοχή με σφολιάτα, με φύλλο σφολιάτας. Ωστόσο, αν είναι κάποιες επίσημες γιορτές και ξέρουμε ότι θα έρθουν μουσαφίριδες στο σπίτι και πρέπει να τους κεράσουμε ένα καλό γλυκό, ενώ στην Αρμενία, στους Αρμένιους γενικά, λοιπόν το φτιάχνουν κανονικά οι νοικοκυρές με το ζυμάρι έτσι όπως το αρμόζει. Λοιπόν, εγώ σας δείχνω μία βερσιόν πιο εύκολη, πιο γρήγορη, αλλά αν θέλετε να σας δείξω το ζυμάρι κανονικό, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να σας το δείξω. Αλλά πριν το δείξω όμως θέλω να το δοκιμάσετε και να είστε σίγουροι ότι θέλετε να φτιάξουμε αυτό το γλυκό. Μπορεί να μην σας αρέσει, που δεν νομίζω βέβαια, ότι σας έχω δείξει είναι εγγύηση. Λοιπόν, οπότε και αυτό το γλυκό δεν είναι εξαίρεση. Λοιπόν, είπα ότι την ώρα που έφτιαχνα, σας είπα ότι δεν θα σας πω τη μάρκα του φύλου, γιατί δεν ξέρω πώς θα μου βγει, αλλά αφού ολοκληρώθηκε και βλέπω πώς είναι μέσα, μπορώ να σας προτείνω αυτή την μάρκα. Την πήρα εντελώς τυχαία σε ένα σούπερ μάρκετ το οποίο προφανώς δεν υπάρχει πολύ ή εγώ δεν το γνωρίζω, το οποίο το σούπερ μάρκετ λέγεται Discount Market και είναι κοντά στο οδείο μου στην πλατεία Αμερικής, ένα οικονομικό σούπερ μάρκετ και έχει, επειδή δεν είχα χρόνο εγώ να πάω σε άλλο, βλέπεις καμιά φορά μαθαίνεις και κάνεις πράγματα όταν οι συνθήκες είναι κάπως και επειδή δεν είχα εγώ χρόνο να πάω τη Δευτέρα στα άλλα σούπερ μάρκετ, πιο μεγάλα, πιο γνωστά, αυτό το σούπερ μάρκετ είναι δίπλα στο οδείο μου, μπήκα μέσα και λέω θα πάρω εκεί και θα δούμε πώς θα βγει, ποτέ δεν ξέρεις. Και πήρα δική τους μάρκα, η οποία λέγεται Φουρνιστό νομίζω, έτσι γράφει πάνω στην συσκευασία, Φουρνιστό. Έχει και κρούστας, έχει και αυτό, έχει και νομίζω πήρε το μάτι μου, την κουρού, ζύμη. Με λίγα λόγια μου βγήκε σφολιάτα πάρα πολύ καλή και πολύ οικονομική. 2,50, 2,60 είχε, 2 φύλλα, πολύ ωραία. Οπότε αν έχετε ή γνωρίζετε αυτό το σούπερ μάρκετ, δοκιμάστε αυτή την μάρκα. Εγώ δεν είμαι ούτε διαφήμιση είναι αυτή, σας λέω την προσωπική μου άποψη και αν θα ήταν χάλια θα σας έλεγα μην το παίρνετε, ούτε καν θα το είχα αναφέρει. Τέλος πάντων, αυτό όσον αφορά το φύλλο. Όσο πιο καλύτερο φύλλο έχετε και έχετε δοκιμασμένα τα γνωστά φύλλα κτλ. Πάρτε αυτό για να είστε πιο σίγουροι και να έχετε σίγουρο αποτέλεσμα. Μετά, πάμε να τα πούμε για το χωρίς. Χωρίς είναι στα αρμένικα αυτή η γέμιση που φτιάχνουμε, η οποία είναι ουσιαστικά το στρόιζλ το γερμανικό, που ξέρουμε που βάζουμε σε πάρα πολλά γλυκά, είναι που ανακατεύουμε αλεύρι με ίδια ποσότητα ζάχαρης και βούτυρο όσο θα μας πάρει το βούτυρο αγελάδος για να νοτίσει και σας δείχνω πάρα πολύ καλά τη σύσταση και πάρα πολύ καλά την υφή. Στην κάμερα θα το καταλάβετε, δηλαδή βρεγμένη άμμο,
αλλά όταν το πιέζουμε λιγάκι στην παλάμη μας, πρέπει να σχηματίζεται να κρατάει το σχήμα και με μία ελαφριά πίεση των χεριών πρέπει πάλι να γίνει σκόνη. Λοιπόν, αυτή είναι η γέμιση, το χωρίς. Από εκεί και πέρα βάζουμε και καρύδια, μπορούμε να βάλουμε μέσα, τα οποία θα περάσουμε από το μούλτι, αλλά να κρατάνε λίγο, να μην είναι εντελώς σκόνη. Και μπορούμε να βάλουμε σταφίδα, επίσης του πάει. Επίσης του πάει το ψιλοκομμένο, αποξηραμένο βερίκοκο, πάρα πολύ ωραίο. Αυτά είναι οι περιπτώσεις που κάνουν στις γιορτές όταν το φτιάχνουν γατά, το κάνουν πολύ πλούσιο χωρίς και εκτός από αυτά τα σχήματα που σας έχω δείξει, φτιάχνουν στρογγυλό όπως μία πίτα και μάλιστα την πρωτοχρονιά βάζουν εκεί και το κέρμα για την καλή τύχη. Λοιπόν, εμείς φτιάξαμε τα μπισκοτάκια και αυτά είναι πάρα πολύ διαδεδομένα στην Αρμενία, σαν ένα κέρασμα. Λοιπόν, και μπορούμε να βάλουμε καρύδια, σας είπα, μπορούμε να βάλουμε αποξεραμένα φρούτα. Αυτό που του δίνει μια ιδιαίτερη, ας πούμε, σπιρτάδα, είναι κονιάκ σε συνδυασμό με βανίλια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αν θα το φτιάξετε, φτιάξτε έτσι και θα με θυμηθείτε. Τώρα, σας έδειξα δύο σχήματα, τα οποία είναι τα κλασικά, τα παραδοσιακά, είναι το ορθογώνιο, έτσι, λίγο λοξό, και το τρίγωνο. Επίσης, αλήφουμε με καθαρό κρόκο, μην το βάζετε με λάδι ή με γάλα, δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Ένας κρόκος το αλήφετε από πάνω, του κάνετε σχήμα αυτό που σας έχω δείξει με το πυρουνάκι. Λοιπόν, ή να το βάλετε, αφού θα το αλείψετε, από πάνω λίγο αυτή την γέμιση. Επίσης βγαίνει πάρα πολύ όμορφο και πλούσιο. Τώρα, νομίζω δεν έχω τίποτα άλλο να πω, δηλαδή δεν έχει πολλές επιλογές, είναι αυτό το συγκεκριμένο. Και αν θέλετε να σας δείξω την κανονική συνταγή, δηλαδή παραδοσιακή με το ζυμάρι, θα το κάνω κάποια στιγμή, αρκεί να το θέλετε και αρκεί να είστε πολλοί, όχι μία-δύο κυρίες, έτσι. Λοιπόν, και ένα κέρασμα πάρα πολύ ωραίο για το τσάι, για καφέ, για λικέρ όταν προσφέρετε, δηλαδή βλέπετε ότι είναι και πάρα πολύ όμορφο για να το παρουσιάσετε, για να το βάλετε στο τραπέζι, έχει και ωραίο σχήμα, είναι και πολύ λαχταριστό, οπότε φτιάχνετε και μου λέτε αν μείνατε ευχαριστημένες. Εννοείται, μην ξεχνάμε like, μην ξεχνάμε εγγραφή αν το θέλουμε φυσικά, ελεύθερη βούληση, και μοιράζεστε το βίντεο στα social με τους φίλους σας, με τις φίλες σας, και hype, τι άλλο να πω, σας τα είπα όλα, και να μου γράφετε σχόλια. Αν βαριέστε, σας είπα όλα, ακόμα και μία τελεία θα βάλετε, αυτό μετράει για σχόλιο. Και προωθεί το YouTube καλύτερα. Πού ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσιτο, τη Λίζα, και σας στέλνουμε πολύ αγάπη, μια τεράστια αγκαλιά, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά.